Καλημέρα, είναι σήμερα 5η 25 Σεπτεμβρίου 2014. Βλέπουμε προς την Πεντέλη και γυρνάω σιγά σιγά την κάμερα προς την Ανατολή. Σήμερα έχουμε μια πολύ όμορφη Αττική Ανατολή και φαίνονται πολύ ωραία τα χρώματα του ηλίου πάνω στον νότιο Ευωικό. Κάνουν ένα χρυσό πορτοκαλί διάδρομο και βλέπουμε τον ήλιο να λάμπει πάνω από την Καριστία. Σε μεγάλο ποσοστό η ατμόσφαιρα που είχαμε τις τελευταίες μέρες έχει καθαρίσει. Γυρνάω προς τα βόρεια τώρα, βλέπουμε την Πάρνηθα στο βάθος. Είμαι σχεδόν στην κορυφή του Άη Γιάννη του Κυνηγού, έτσι λέγεται εδώ η περιοχή της Αγίας Παρασκευής. Είναι ένα πολύ ωραίο σημείο. Βλέπεις και από το λεκανοπέδιο αλλά και από την πίσω μεριά που έχει έναν ορίζοντα από τα στήρα της Ευβοίας μέχρι όταν έχει ορατότητα φαίνεται και η Άνδρος καθαρά. Ένα μεγάλο άνοιγμα πάνω σε αυτή την ομορφιά. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα διάλειμμα και θα τα ξαναπούμε σε λίγο. Έτσι τραβάω λίγο ακόμα για να δείτε τι ωραία που φαίνεται, ας πούμε, όταν έχει μια καλή ορατότητα, παρόλο ότι ο ήλιος έχει κρυφτεί έτσι πίσω από ένα έτσι μακρύ σύννεφο. Βλέπουμε τι ωραία που φαίνεται αυτός ο πορτοκαλί διάδρομος πάνω στο νερό. Περνάει από την άκρη του πεταλιού και φωτίζει έτσι προς τη Λούτσα, λίγο πιο νότια από τη Ραφίνα, ενώ λίγο πιο πάνω φαίνεται και το πλοίο που πάει από Ραφίνα Κάριστο. Τα χρώματα είναι μαγικά, έστω έτσι και με αυτή τη θολούρα που υπάρχει στον ορίζοντα, και αυτό είναι από τις ομορφιές της χώρας μας. Μπορείς να είσαι στην Αττική που είναι με τόσο μεγάλο πληθυσμό και τόσα πολλά σπίτια και να βλέπεις αυτά τα χρώματα στο βάθος. Τώρα εκεί βλέπουμε προς το Μαρκόπουλο, το βουνό εκεί που έχει πριν το Μαρκόπουλο, το μεγάλο το βουνό που είναι τα Λατομεία. Και προς τα κάτω οι οροσειρές της Κερατέας, της Κακιάς Σκάλας, του Δασκαλιού, και στο βάθος έτσι φαίνεται αχνά δεν μπορώ να πω με σιγουριά τώρα, πάντως έχουμε μια πολύ καλή ορατότητα σήμερα σε σχέση με τις προηγούμενες μέρες, όπου δεν θέλει πολύ για να το καταλάβουμε. Κάθε αεροπλάνο που προσγειωνόταν και απογειωνόταν, αν όχι κάθε αεροπλάνο, τα περισσότερα που ή στην απογείωση ή στη φάση της προσγείωσης έχουν ένα διακόπτη πλέον στο ταμπλό και τον ανοίγουν και απελευθερώνεται αυτό
αυτό ας πούμε, το υγρό, το αέριο στην ατμόσφαιρα, το οποίο το παρασκευάζει η εταιρεία Monsanto, η οποία έχει κάνει τεράστια ζημιά στον πλανήτη, έτσι, και στην Ελλάδα με το Roundup, το ζυζανιοκτόνο, το οποίο το χρησιμοποιούν πολλοί στις καλλιέργειες αφιδώς. Ρίχνουν και αυτό έχει μια χημική ένωση μέσα που ονομάζεται γλυκοσουλφέιτ, γλυκοσουλφάτι το ονομάζουν, νομίζω, και μου λένε οι φίλοι κάτω στην Πελοπόννησο κάνουν γεώτρηση στα 200 μέτρα, στα 250, στα 300 μέτρα, και το νερό περιέχει μέσα το γλυκοσουλφέιτ, που είναι από το ζυζανιοκτόνο, το Roundup, που μπορεί να έχει ψεκάσει ο άλλος πριν από μήνες, πριν από χρόνια, και έχει πάει κάτω στον υδροφόρο ορίζοντα και το πίνουμε όλοι και προκαλεί νεφρική ανεπάρκεια και νεοπλασίες, δηλαδή καρκίνους. Αποδεδειγμένα ιατρικά πράγματα τώρα αυτά, γι' αυτό και η Ολλανδία το απαγόρευσε από το 2015. Όποιος χρησιμοποιήσει Roundup στην Ολλανδία πάει φυλακή, και μπράβο στην Ολλανδία που ανοίγει και το δρόμο για τις υπόλοιπες χώρες που ακόμα δεν έχουν καταλάβει τι ζημιά κάνουν κάποιες χημικές ενώσεις και χημικές εταιρείες που ενδιαφέρονται μόνο για το κέρδος και όχι για τον άνθρωπο. Εκεί πηγαίνοντας πάλι προς τα νότια, βλέπουμε ένα αεροπλάνο που αφήνει κανονικά ίχνη συμπυκνώσεως. Αυτό δηλαδή τον ατμό που αφήνουν οι τουρμπίνες πίσω. Αυτά κοιτάξτε εκεί πέρα, όσο φαίνεται είναι κανονικά ίχνη συμπυκνώσεως. Δηλαδή τα καυσαέρια όπως βγαίνουν από την τουρμπίνα και είναι ζεστά, κάνουν αυτόν τον ατμό από πίσω, ο οποίος μετά από μερικά δευτερόλεπτα εξαφανίζεται και δεν μένει τίποτα στον ουρανό. Το βλέπετε, αυτό είναι τα κανονικά contrails ή condensation trails, τα ίχνη συμπυκνώσεως.